Είμαι ο Ιωάννης Τσαγκατάκης, χημικός, ο υπεύθυνος του προγράμματος. Κάναμε όλοι μια καλή προσπάθεια και τα παιδιά αξίζουν ένα μεγάλο μπράβο και πολλά συγχαρητήρια. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Δόκτωρα Αλέξανδρο Χιωτέλη και όλο το Αστρολοσκοπείο Αθηνών που μας γέμισε με τόσες εμπειρίες. Είμαι η Ριάννα Μάρη, μαθήτρια Γ Γυμνασίου και ασχολήθηκα με την παρουσίαση της δράσης και τη συγγραφή του βιβλίου. Μου άρεσαν όλα πάρα πολύ και η χαρά που νιώσαμε ήταν μεγάλη, γιατί στο τέλος ανταμείφθηκαν οι κόποι μας. Είμαι ο Μανώλης Βρετός, μαθητής της Γ Γυμνασίου και είμαι υπερήφανος που κράτησα στα χέρια μου τη βεβαίωση συμμετοχής στο Universal. Μου άρεσαν πάρα πολύ οι παρουσιάσεις του Δ. Χιωτέλη και η αστροπαρατήρηση. Είμαι ο Ηλίας Μινάς, μαθητής της Α Λυκείου και η αστρονομία με ενδιέφερε πάντοτε. Έμαθα σε αυτή τη δράση καταπληκτικά πράγματα και απέκτησα πολλές εμπειρίες, ιδιαίτερα με τη συγγραφή του βιβλίου. Ευχαριστώ πολύ τους καθηγητές μου και τον Δόκτωρα Αλέξανδρο Χιωτέλη που μας γνώρισαν αυτόν τον υπέροχο κόσμο. Ο Άρης είναι θυμωμένος επειδή όταν οι άνθρωποι τελειώσουν με τη γη θα πάνε σε αυτόν. Η γη είναι λυπημένη επειδή έχει συνέχεια φωτιές και ο άνθρωπος την καταστρέφει. Το φεγγάρι κοιμάται ως συνήθως και ο ήλιος είναι χαρούμενος επειδή φωτίζει για ένα χρόνο ακόμη.